Έχετε σκεφτεί γιατί χρειάζεστε σωτηρία? Οι άνθρωποι κλαίνε από απογοήτευση από τη γέννησή τους. Στην αρχή έκλαιγα από την πείνα. Τότε φωνάζει, λαχταρώντας φροντίδα. Και καθώς μεγαλώνεις, εμφανίζονται διάφορες μορφές απογοήτευσης. Τι κρύβεται πίσω από τις επιθυμίες που τρέφουν οι άνθρωποι από τη γέννησή τους? Όσον αφορά την ιστορία της απογοήτευσης που έχει βιώσει η ανθρωπότητα από τη γέννησή της, η βίβλος μαρτυρεί τα εξής. Ονομάζεται απληστία, ζήλια, μίσος, θυμός, διαμάχη, κάπα λαμδαπή. Τα μικρά παιδιά είναι άπλιστα, ζηλότυπα και μισούν χωρίς να τους διδάσκεται συγκεκριμένα. Αυτό είναι το προϊόν της αμαρτίας που βγήκε από την κοιλιά της μητέρας. Λόγω αυτής της ανθρώπινης φύσης, ο κόσμος είναι γεμάτος μίσος, συγκρούσεις, έγκλημα και πόλεμο. Ο Δαβίδ ομολόγησε «Εν ανομία εγεννήθην, και εν ανομία με συνέλαβε η μήτηρ μου». Οι άνθρωποι δεν γίνονται σταδιακά αμαρτωλοί, γεννιούνται αμαρτωλοί. Επομένως, αυτή η αμαρτία ονομάζεται προπατορικό αμάρτημα και η προέλευσή της βρίσκεται στην ανταρσία των πρώτων ανθρώπων, του Αδάμ και της Εύας, ενάντια στον Θεό τον Δημιουργό. Εφόσον αυτή η αμαρτία που καταδικάζεται από τον Θεό δεν μπορεί να εξαλειφθεί από τους ανθρώπους μόνοι τους, δεν υπάρχει τρόπος να επιλύσουν οι άνθρωποι το πρόβλημα αυτής της αμαρτίας. Ο Θεός έχει ήδη δηλώσει, διότι η φύση της ανθρώπινης καρδιάς είναι πονηρή από παιδικής ηλικίας. Ο άνθρωπος γεννιέται αμαρτωλός, ζει στην αμαρτία και πεθαίνει αμαρτωλός. Η βίβλος μαρτυρεί τα εξής: είναι προορισμένο στον άνθρωπο να πεθάνει μία φορά, και μετά από αυτό έρχεται κρίση. Η ζωή δεν τελειώνει με τον θάνατο, και μετά τον θάνατο μας περιμένουν 2 αιώνιοι κόσμοι. Σε αυτό το σταυροδρόμι, πρέπει να αποφασίσεις μόνος σου αν θα πας στον παράδεισο ή στην κόλαση όσο είσαι ακόμα ζωντανός. Η Αγία Γραφή καταγράφει ο δρόμος που φαίνεται ευθύ στον άνθρωπο, αλλά μετά από αυτόν έρχεται ο δρόμος του θανάτου. Μπορεί να περπατάτε στον δρόμο του θανάτου αυτή τη στιγμή. Σε αυτή την περίπτωση, πρέπει να επιστρέψεις για να επιβιώσεις. Όσοι δεν έχουν απαλλαγή από την αμαρτία θα εισέλθουν στην αιώνια τιμωρία, δηλαδή στην κόλαση, μέσω της κρίσης του Θεού. Ωστόσο, μια εκπληκτική χάρη από τον Θεό ήρθε στην ανθρωπότητα που βυθίστηκε στην απελπισία. Ήταν ότι ο Θεός θυσίασε τον ίδιο του τον Υιό για να εξαλείψει την ανθρώπινη αμαρτία. Σύμφωνα με την αρχή του Θεού ότι η αμαρτία πρέπει να ξεπληθεί με το αίμα των αναμάρτητων δικαίων, ο Θεός έστειλε τον Υιό του στον κόσμο σε ανθρώπινη μορφή και έκανε το δίκαιο αίμα του να χυθεί στον Σταυρό. Συνεπώς η βίβλος μαρτυρεί τα εξής: τόσο γαρηγάπησεν ο Θεός τον κόσμον, ώστε έδωκε τον Υιόν αυτού τον μονογενή, δια να μη χαθή πασοπιστεύων εις αυτόν, αλλά να έχει ζωήν αιώνιον. Ο Θεός διακήρυξε ότι αν πιστέψουμε ότι Ιησούς Χριστός, Υιός του Θεού που ήρθε σε αυτόν τον κόσμο, είναι ο σωτήρας που μας σώζει από την αμαρτία, θα σωθούμε. Με άλλα λόγια, σημαίνει ότι Ιησούς Χριστός έχισε το αίμα του και πέθανε στον Σταυρό για να πληρώσει το τίμημα για τις αμαρτίες σας. Θα εξηγήσω εν συντομία την αρχή της σωτηρίας μέσα από μια εικόνα. Για να αποδεχτείτε τον Ιησού Χριστό ως σωτήρα σας, πρέπει πρώτα να αναγνωρίσετε ότι είστε αμαρτωλός και να μετανοήσετε ειλικρινά στον Θεό. Τότε, λαμβάνει χώρα ένα εκπληκτικό πνευματικό γεγονός. Όταν μετανοείς ειλικρινά για τις αμαρτίες σου, όλες οι αμαρτίες σου μεταφέρονται στον Ιησού. Αυτό συμβαίνει επειδή Ιησούς έχισε το αίμα του στον Σταυρό για να πληρώσει το τίμημα για τις αμαρτίες σου. Αυτό το πνευματικό αποτέλεσμα εκδηλώνεται όταν πιστεύεις ειλικρινά στον Ιησού. Αν όλες οι αμαρτίες σου μεταβιβαστούν στον Ιησού, η αγνή δικαιοσύνη του Ιησού μεταφέρεται και σε εσένα ταυτόχρονα.
Θεωρείσαι δίκαιος ενώπιον του Θεού επειδή έχεις λάβει τη δικαιοσύνη του Ιησού. Ακόμα κι αν οι αμαρτίες του παρελθόντος παραμένουν στη ζωή σου, ο Θεός έχει υποσχεθεί ότι δεν θα τις θυμάται όλες. Λόγω αυτής της υπόσχεσης του Θεού, γίνεσαι παιδί του Θεού και ο Θεός σε οδηγεί στον παράδεισο. Τώρα πρέπει να δεχτείτε τον Ιησού Χριστό στις καρδιές σας ως σωτήρα σας και να πιστέψετε σε Αυτόν με πεποίθηση. Θα δεχτείς τον Ιησού ως σωτήρα σου. Στη συνέχεια, παρακαλώ διαβάστε την ακόλουθη προσευχή δυνατά, θεωρώντας την ως δική σας προσευχή. Θεέ μου, έχω διαπράξει αμέτρητες αμαρτίες με τις σκέψεις, τα λόγια και τις πράξεις μου. Εξαιτίας αυτών των αμαρτιών, η σχέση μου με τον Άγιο Θεό έχει διακοπεί και έχω συνειδητοποιήσει ότι η ζωή μου πεθαίνει σε αιώνια βάσανα. Θεέ μου, τώρα έρχομαι ενώπιόν σου. Πιστεύω ότι Ιησούς είναι Υιός του Θεού που ήρθε στον κόσμο για να με αγαπήσει και να με σώσει. Πιστεύω επίσης ότι Ιησούς έφερε προσωπικά την τιμωρία που μου άξιζε δικαιωματικά στη θέση μου και πέθανε στον Σταυρό. Θεέ μου, απεχθάνω τις προηγούμενες λανθασμένες σκέψεις και αμαρτίες μου και μετανοώ ειλικρινά. Σε παρακαλώ συγχώρεσαι όλες τις αμαρτίες μου. Αυτή ακριβώς τη στιγμή ανοίγω την πόρτα της καρδιάς μου και δέχομαι τον Κύριο Ιησού Χριστό ως σωτήρα μου. Πιστεύω ότι Ιησούς είναι ο σωτήρας μου για πάντα, προσεύχομαι στο όνομα του Ιησού. Αμήν. Τώρα έχετε γίνει νέοι άνθρωποι. Η Γραφή μαρτυρεί ότι αυτό επιτεύχθηκε με τη δύναμη του Λόγου του Θεού και ονομάζεται αναγέννηση. Ένα άτομο που έχει αναγεννηθεί πνευματικά χρειάζεται πνευματική τροφή, και αυτή η τροφή είναι ο Λόγος του Θεού. Συνεπώς η βίβλος μαρτυρεί ως νεογέννητα βρέφη, επιθυμήστε το καθαρό γάλα του πνεύματος. Με άλλα λόγια, σημαίνει να επιθυμούμε τον Λόγο της βίβλου. Αν διαβάζετε την Αγία Γραφή κάθε μέρα, θα εξελιχθείτε σε ένα πνευματικά ώριμο άτομο. Όταν διαβάζεις τον Λόγο του Θεού, μπορείς να ακούσεις πνευματικά τη φωνή του Θεού και να μιλήσεις στον Θεό μέσω προσευχής. Τότε η ελπίδα του ουρανού που υποσχέθηκε ο Θεός θα γίνει πιο φωτεινή στην καρδιά σας.